Διαγράφεται, εντάξει. Καλημέρα κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι από τα παλιά, αγαπητοί φίλοι από τη νέα δυναμική κοινωνία της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδος. Σας κάλεσα σήμερα εδώ για να σας ανακοινώσω την υποψηφιότητά μου. Στις εκλογές 18 Μαΐου θα είμαι υποψήφιος Περιφερειάρχης Δυτικής Ελλάδος και επικεφαλής της παράταξης Δυτική Ελλάδα, δικαίωμα στην πρόοδο. Το έμβλημα της παράταξης παραμένει κατά βάση το ίδιο. Το έχουμε ανανεώσει ελαφρώς και θα το δείτε αμέσως τώρα. Η ταυτότητα του συνδυασμού Δυτική Ελλάδα, δικαίωμα στην πρόοδο. Το όνομα. Το όνομα του συνδυασμού μας είναι Δυτική Ελλάδα, δικαίωμα στην πρόοδο. Δύο είναι οι βασικές έννοιες. Το δικαίωμα και η πρόοδος. Δικαίωμα στο αύριο. Δικαίωμα στο πρωταγωνιστικό ρόλο που πρέπει να έχει η Δυτική Ελλάδα, στην Ευρώπη, στον κόσμο. Δικαίωμα στην ανάπτυξη και την εργασία. Δικαίωμα στην κοινωνική αλληλεγγύη και συνοχή. Δικαίωμα στις νέες και στους νέους μας να μένουν στον τόπο τους και να δημιουργούν. Δικαίωμα στην πορεία προς τα μπρος που χαράξαμε την προηγούμενη περίοδο, η οποία υπερεύει αγκυλώσεις, νοοτροπίες, λογικές και πρακτικές του παρελθόντος και τοποθετήσαμε τον πολίτη στο κέντρο των εξελίξεων. Πρόοδος. Η πρόοδος έχει μια συγκεκριμένη κατεύθυνση και αυτή είναι προς τα μπρος. Όταν λέμε εμπρός, εννοούμε τον καθορισμό συγκεκριμένων στόχων. Πρόοδος σημαίνει ανάπτυξη, δεν υπάρχει ανάπτυξη χωρίς προσπάθεια και προσπάθεια σημαίνει δουλειά. Αυτό κάναμε στην προηγούμενη περίοδο, αυτό θα κάνουμε και στην επόμενη. Και αυτό είναι μια δέσμευση συνολική. Το έμβλημα. Το έμβλημα του συνδυασμού μας απεικονίζει το κεφαλαίο γράμμα Δ, το οποίο συντίθεται από 3 φύλλα ελιάς. Το κεφαλαίο γράμμα Δ γιατί? Το Δ είναι το πρώτο γράμμα της λέξης δικαίωμα. Το Δ είναι το πρώτο γράμμα της λέξης δημιουργία. Το Δ είναι το πρώτο γράμμα της λέξης διαφάνεια. Το Δ είναι το πρώτο γράμμα της λέξης διεκδίκηση. Οι έννοιες αυτές απετέλεσαν και θα συνεχίσουν να αποτελούν την προμετωπίδα της πολιτικής μας, ώστε να γεφυρωθούν ανισότητες και να πολλαπλασιαστούν οι ευκαιρίες για τη Δυτική Ελλάδα. Από Δ επίσης ξεκινά το όνομα της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδος. Το Δ είναι το πρώτο γράμμα της λέξης δέσμευση. Της δέσμευσης που αναλάβαμε απέναντι στους πολίτες της περιφερειά μας το 2010 και την οποία ανανεώνουμε. Τα 3 φύλλα ελιάς συμβολίζουν τους 3 νομούς που απαρτίζουν την περιφερειά μας. Αυτά τα 3 φύλλα ελιάς αλληλοκαλύπτονται και περιπλέκονται αρμονικά, συμβολίζοντας την ενότητα και τη συμπληρωματικότητα των 3 μας νομών. Την ανάγκη ταύτισης όλων μας σε μία ενιαία περιφερειακή συνείδηση, σε μία κοινή προσπάθεια για την πρόοδο. Την αντίληψή μας ότι η αιρετή Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος δεν είναι απλά μια σύνθεση διοικητικών μονάδων, αλλά μια ενιαία λειτουργική μονάδα. Επίσης η ελιά, ως αρχαίο και παγκόσμιο σύμβολο ειρήνης και πολιτισμού, συμβολίζει το ήρεμο προεκλογικό κλίμα που επιζητούμε, μακριά από ακρότητες, ανούσιες αντιπαραθέσεις, από καυγάδες που τελικά δεν προσφέρουν τίποτα στο δημόσιο διάλογο και λειτουργούν αποκλειστικά για τον πολίτη. Ακόμη, λόγω της ζωογόνου και ανακινητικής δύναμης της ελιάς, τα 3 φύλλα ελιάς στο έμβλημά μας συμβολίζουν την ανάγκη μιας δημιουργικής πορείας που θα βάλει σε τροχιά αναγέννηση στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος. Αγαπητοί φίλοι, όπως είναι γνωστό στις προηγούμενες περιφερειακές εκλογές,
ήταν οι πρώτες στις οποίες εκλέχθηκαν αιρετοί περιφερειάρχες και αιρετές περιφερειακές αρχές. Ένας νέος θεσμός, λαϊκός, δημιουργικός, συμμετοχικός, αναπτυξιακός, που ολοκλήρωνε τη θεσμική λειτουργία της ελληνικής δημοκρατίας. Το 2010 οι πολίτες της Δυτικής Ελλάδος μας τίμησαν και μας ανέθεσαν την πολιτική διεύθυνση των υποθέσεων της περιφέρειας και την εντολή για την ανασυγκρότησή της. Στις προσεχείς εκλογές της 18ης Μαΐου ζητάμε από τους πολίτες της Δυτικής Ελλάδος να μας κρίνουν αυστηρά και δίκαια και ταυτόχρονα τους ζητάμε να μας δώσουν την εντολή για συνέχιση και ολοκλήρωση του έργου μας. Την εκλογική μάχη που επίκειται θα τη δώσουμε μαζί με όλες μας τις δυνάμεις και σήμερα είμαι σε θέση να σας παρουσιάσω τους 3 τοπικούς αντιπεριφερειάρχες. Στην Αιτωλακανανία θα είναι η κυρία Χριστίνα Σταρακά, γυναίκα, πρώτη σε Σταυρούς Περιφερειακής Σύμβουλος στις εκλογές του 2010, Αντιπρόεδρος Οικονομικής Επιτροπής, πρόσωπο που προέρχεται από τον ιδιωτικό τομέα, διευθυντικός στέλεχος, νέα γενιά αυτοδιοικητικών στελεχών. Στην Αχαΐα θα είναι ο Γρηγόρης Αλεξόπουλος. Πολιτικός μηχανικός, πρόσωπο με μακρά θητεία στην τοπική αυτοδιοίκηση πρώτου και δεύτερου βαθμού, με δοκιμασμένες ικανότητες στη διοίκηση και στην πολιτική. Στην Ηλία θα είναι ο Γιώργος Γεωργιόπουλος. Δικηγόρος, δεύτερος σε Σταυρούς Περιφερειακός Σύμβουλος στις εκλογές του 2010, πρώην Αντιπεριφερειάρχης Οικονομικών και Κοινωνικής Αλληλεγγύης από τη νέα γενιά αυτοδιοικητικών στελεχών με μεγάλη εμπειρία στη δημόσια διοίκηση. Οι 3 αυτές υποψηφιότητες συνδυάζουν το νέο και την εμπειρία. Αυτό αποτελεί και το στίγμα για τα ψηφοδέλτια της παράταξής μας. Προηγουμένως χρησιμοποίησα 2 λέξεις. Μίλησα για συνέχιση και ολοκλήρωση του έργου μας. Και θα εξηγήσω ακριβώς τι εννοώ. Αναλάβαμε, αγαπητοί φίλοι, τα καθηκοντά μας 1η Ιανουαρίου του 2011, χωρίς κανένα μεταβατικό στάδιο. Αναλάβαμε την πιο κρίσιμη αρμοδιότητα της περιφέρειας, δηλαδή την ευθύνη διαχείρισης του ΕΣΠΑ, την 1η Ιουλίου του 2011, 6 μήνες μετά, καθώς και πλήθος άλλων αρμοδιοτήτων. Αυτό σημαίνει ότι ασκούμε τα καθηκοντά μας για λίγο παραπάνω από 3 χρόνια και ότι τρέχουμε το ΕΣΠΑ για κάτι περισσότερο από 2,5 χρόνια. Δεν χρειάζεται και ούτε θα επικαλεστώ το γεγονός ότι δουλέψαμε σε μία χρονικά περιορισμένη θητεία, σε μία λειψή θητεία. Ωστόσο το γεγονός ότι δεν είχαμε στη διάθεσή μας μια πλήρη θητεία μας βρίσκει αυτή τη στιγμή σε μία σειρά από μείζονες παρεμβάσεις που βρίσκονται σε φάση ολοκλήρωσης. Αυτό το έργο πρέπει να ολοκληρωθεί. Αυτές οι μεγάλες παρεμβάσεις πρέπει να ολοκληρωθούν. Αυτή η θητεία πρέπει να ολοκληρωθεί. Ωστόσο, εντελώς ενδεικτικά θα σταθώ σε μερικά σημεία. Η μικρή περιμετρική της Πάτρας. Με πολύ σκληρό αγώνα ξεκολλήσαμε το έργο που ήταν για χρόνια σταματημένο. Οι υπόλοιπες εργασίες είναι της τάξης των 27 εκατομμυρίων ευρώ και η χρηματοδότησή τους είναι πλήρως εξασφαλισμένη. Η σύμβαση βρίσκεται στο ελεκτικό συνέδριο για προσυμβατικό έλεγχο και τις αμέσως επόμενες μέρες θα υπογραφεί η σύμβαση
με την ανάδοχο εταιρεία. Το έργο θα παραδοθεί σε χρήση τέλος του 2015. Νοσοκομείο Άγιος Ανδρέας. Μια πονεμένη ιστορία. Κάτι που δεν τιμούσε κανέναν στην πόλη της πρωτεύουσας περιφέρειας. Το νοσοκομείο έκλεισε μετά το σεισμό της 8ης Ιουνίου του 2008. Δεν θα μιλήσω για αστοχίες, για προβληματικούς χειρισμούς. Θα επισημάνω όμως αυτό που όλοι ξέρουμε. Το κλείσιμο του Αγίου Ανδρέα επιδίνωσε δραματικά την ποιότητα της νοσοκομιακής περίθαλψης σε όλη την Πάτρα, σε όλη την Αχαΐα, σε όλη τη Δυτική Ελλάδα. Δουλέψαμε σκληρά. Το έργο απαιτούσε χρηματοδότηση 22,5 εκατομμύρια ευρώ, την οποία έχουμε και διασφαλισμένη, και τώρα βρισκόμαστε στη φάση της υλοποίησης. Το νοσοκομείο, γερό και πλήρως ανακαινισμένο, θα υποδεχτεί ξανά ασθενείς στις 31 Δεκάτου του 2015. Επαρχιακή οδός Κουβαρά Φοιτίες. Πρόκειται για οδικό άξονα μήκους 9,2 χιλιόμετρων που θα εξυπηρετήσει τη δυτική πλευρά της Ετωλακανανίας μεταξύ Κουβαρά Φοιτίες Αστακού. Το έργο προϋπολογισμού 10.200.000 ευρώ με διασφαλισμένους πόρους βρίσκεται σε πλήρη εξέλιξη και θα παραδοθεί στις 31 Δεκάτου του 2015. Νοσοκομείο Αγρινίου. Παραλάβαμε το έργο ημιτελές και σταματημένο. Χρόνια υλοποιούταν. Δαπανίσαμε πόρους από το δικό μας, πόρους από την περιφέρεια, από το ΠΕΠ Δυτικής Ελλάδος, 43 εκατομμύρια ευρώ για την ολοκλήρωσή του και τον εξοπλισμό του, και ήδη από τον Ιούνιο του 2013 δέχεται ασθενείς. Λιμάνι Κατακόλου. Ο αναπτυξιακός ρόλος για την Ηλία και ολόκληρη τη Δυτική Ελλάδα είναι γνωστός. Ο μοναδικός πόλος κουραζέρας που δέχεται κοντά στο 1 εκατομμύριο τουρίστες ξένους που έρχονται και αφήνουν τους πόρους, τα χρήματά τους στην περιφέρεια. Προχωράμε τα λιμενικά έργα ύψους 2,5 εκατομμυρίων ευρώ με στόχο να μπορεί το λιμάνι του Κατακόλου να δέχεται μεγαλύτερα κουραζερόπλια των 300 μέτρων. Το έργο βρίσκεται σε πλήρη εξέλιξη και θα παραδοθεί στις 20 Ελάτου του 2015. Ταυτόχρονα για το Κατάκολο προετοιμάζουμε την παράκαμψη του πύργου καθώς και την ανάπλαση της χερσαίας ζώνης. Σύνδεση λιμανιού Κιλίνης με εθνικό οδικό δίκτυο. Πρόκειται για το έργο σύνδεση του λιμανιού Κιλίνης με την εθνική οδό Πατρών Πύργου. Το έργο έχει προϋπολογισμό 11,5 εκατομμύρια ευρώ, έχει κατασκευαστεί το μεγαλύτερο μέρος του και θα δοθεί ολόκληρο σε χρήση φέτος στις 31 Αυγούστου. Οι αναφορές αυτές έχουν ενδεικτικό και μόνο χαρακτήρα, αφού το συνολικό έργο που παράκτηκε και που βρίσκεται σε διάφορες φάσεις υλοποίησης είναι υπερπολαπλάσιο. Ο αναλυτικός απολογισμός της δράσης μας θα γίνει αναλυτικά και στη συνέχεια της προεκλογικής μας περίοδου, ώστε να υπάρξει πλήρης ενημέρωση. Όπως αναφέρθηκα ενδεικτικά σε 6 μόνο εμβληματικές προσπάθειες, για να δώσω το μέτρο της προσπάθειας. Για να πω ότι βρισκόμαστε στη μέση του ποταμού και να θυμίσω ότι δεν είναι φρόνιμο να αλλάζουμε άλογα στη μέση του ποταμού. Μα πιο πολύ θέλησα με αυτόν τον τρόπο να σας μεταφέρω την προσωπική μου αγωνία. Την αγωνία όλων μας για την απρόσκοπτη συνέχεια και την ολοκλήρωση αυτών των προσπαθειών. Ωστόσο το έργο μας δεν εξελίχθηκε σε κενό. Αναλάβαμε τα καθηκοντά μας και συνεχίσαμε μέχρι σήμερα μέσα στην πιο βαθιά οικονομική, κοινωνική
πολιτική και γιατί όχι αξιακή κρίση που έχει ζήσει η χώρα μας στη μεταπολιτική περίοδο. Μια κρίση που έφερε τα πάνω κάτω. Σεισμό στο πολιτικό σύστημα, κρίση στους θεσμούς, πόνο στην κοινωνία, αγωνία στην κοινωνία, άγχος για το αύριο. Μια κρίση όμως που κόστισε πιο βαριά από όλους και κοστίζει ακόμη και σήμερα στα ασθενέστερα στρώματα του πληθυσμού, στους αδύναμους κρίκους, αλλά και στην ελπίδα, στα νέα μας παιδιά. Αν πρόκειται να δεχτώ κριτική γιατί δεν απέτρεψα την κρίση, ναι, την αποδέχομαι στο μέτρο όμως που μου αναλογεί. Οφείλω όμως να υπογραμμίσω ότι η περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος στάθηκε δίπλα σε όλους τους λαϊκούς και κοινωνικούς αγώνες αυτής της περίοδου. Συμπαρασταθήκαμε σε αιτήματα, δώσαμε κοινούς αγώνες, παλέψαμε με τις δικές μας προτάσεις, στηρίξαμε όσο μπορούσαμε τον αγωνιζόμενο λαό. Αν πάλι πρόκειται να δεχτώ κριτική γιατί μέσα σε αυτή τη λέλαπα δεν έκλεισα την περιφέρεια, συγγνώμη, αλλά διαφωνώ. Ακριβώς επειδή ξέσπασε αυτή η λέλαπα, αυτή η άγρια επίθεση κατά του κόσμου της εργασίας και της παραγωγής, η περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος έπρεπε να σταθεί όρθια και την κρατήσαμε όρθια. Γι' αυτό το επίτευγμα αισθάνομαι υπερήφανος και πιστέψτε με, δεν ήταν εύκολο. Και πολλές δυσκολίες. Ήταν εύκολος μόνο κατακλητικός λόγος, δύσκολος ο δημιουργικός. Εμείς καταφέραμε και κρατήσαμε όρθια την περιφέρεια ως θεσμό. Σταθήκαμε όρθιοι και δώσαμε ένα σκληρό αγώνα για την επανέναρξη των εργασιών της Ολυμπίας και της Ιόνιας Οδού. Ακόμα και όταν όλα έδειχναν ότι τα έργα αυτά πάνε για οριστική ματέωση, εμείς το παλέψαμε. Δεν υπήρχε δημόσιο βήμα στην περιφερειά μας, στην Ελλάδα, στην Ευρώπη, που να μην θέταμε ως πρώτη προτεραιότητα την επανεκκίνηση των δύο μεγάλων οδικών αξώνων. Και σήμερα, αγαπητοί φίλοι, δίνουμε μια δεύτερη μάχη να μπορέσουμε στο σύνολό του το φυσικό και τεχνικό αντικείμενο και με τη δέσμευση νομοθετική της Βουλής από όλες τις πτέρυγες των κομμάτων να υλοποιηθεί από την κυβέρνηση. Θέλουμε τα έργα ολοκληρωμένα και λειτουργικά στο σύνολό τους. Έπρεπε μέσα στην κρίση να σταθούμε όρθιοι, να αποπληρώσουμε τα χρέη μας. Και το κάναμε στο αγκέραιο. Σήμερα η περιφερειά μας δεν χρωστάει 1 ευρώ σε κανέναν. Μειώσαμε τις δαπάνες μας. Νοικοκυρέψαμε τα εσωτερικά μας. Να οργανώσουμε πιο αποδοτικά τις υπηρεσίες μας. Να εξαντλήσουμε και την τελευταία μας δυνατότητα να διαθέσουμε στις τοπικές κοινωνίες όλες τις δυνάμεις, όλους τους πόρους μας μέχρι και το τελευταίο ευρώ. Με διαφάνεια και σκληρή δουλειά. Δώσαμε μάχη και οι 13 περιφέρειες για να έχουμε ενισχυμένα περιφερειακά προγράμματα την επόμενη προγραμματική περίοδο. Και αυτή είναι η μεγάλη πολιτική κατάκτηση των ερετών περιφερειών. Στην επόμενη προγραμματική περίοδο, και αυτό είναι μια πραγματικότητα, καταφέραμε για την περιφερειά μας να διαχειριστούμε σε επίπεδο περιφερειακού προγράμματος τους διπλάσιους πόρους. Το 2007 μέχρι 2013 είχαμε στη διάθεσή μας 300 εκατομμύρια ευρώ. 2014-2020 θα έχει η περιφέρεια στη διάθεσή της για το καλό και την ανάπτυξη περιοχής 650 εκατομμύρια ευρώ. Αυτή ήταν η καθημερινή μας έγνοια και εκεί διαθέσαμε όλες μας τις ενέργειες και όλες μας τις δυνάμεις. Σε αυτό το πλαίσιο, με το ίδιο πάθος, την ίδια εργατικότητα, θα συνεχίσουμε και στην επόμενη θητεία. Ξεκινάμε σήμερα την προεκλογική μας εκστρατεία με εμπιστοσύνη στην κρίση των πολιτών. Με ήρεμη τη συνείδησή μας και με την σταθερή πίστη ότι στα επόμενα χρόνια
θα ζήσουμε την ολοκλήρωση των έργων που τρέχουν σήμερα, θα εντάξουμε νέα έργα αναπτυξιακά, θα στηρίξουμε την επιχειρηματικότητα που δοκιμάζεται σκληρά και την κοινωνία και θα έχουμε περισσότερες αναπτυξιακές ευκαιρίες. Αγαπητοί φίλοι, πρέπει να αντιμετωπίσουμε μια γάγκρενα που βρίσκεται μέσα στην καρδιά της κοινωνίας μας. Είναι η ανεργία. Την ανεργία την αντιμετωπίζεις μόνο με την ανάπτυξη. Και η ανάπτυξη, επειδή δεν είναι αφηρημένη έννοια, αλλά πρέπει να τους δώσουμε μια νέα διάσταση, έχει να κάνει με το ποιο μοντέλο αναπτυξιακό υπηρετούμε. Δεν διαθέτουμε μαγικό ραβδί. Δεν είμαστε σωτήρες. Δεν είμαστε οι μόνοι που έχουμε τις λύσεις. Αυτό που καταθέτουμε είναι η εργατικότητα, είναι η συνέπεια, η μαχητικότητα, η αξιοπρέπεια. Με αυτό το αξιακό μέρος κατεβαίνουμε στις εκλογές και ζητούμε την στήριξη των πολιτών και την ψήφο της